Γεια σας. Θα πούμε και σήμερα τις προβλέψεις μας για την Παρασκευή 3 Ιανουαρίου του 2025, αφού πρώτα κάνουμε μια ανάλυση στις χθεσινές μας προβλέψεις, όπου δεν ξεκινήσαμε καλά. Η Αμπερντίν, ενώ έχασε σωρία ευκαιριών, τελικά ιτήθηκε με 2-1 από τη Ross County. Μπορώ να πω ότι νιώθω και άτυχος σε αυτό το παιχνίδι. Η Celtic δεν μπήκε ποτέ στο παιχνίδι με τη Rangers και έφαγε 3-0. Όμως περάσαν τα δύο επόμενα, που ήταν και τα δύο μεγαλύτερα παιχνίδια σε προβλέψεις μας. Στο 1.85 η Πάφος κέρδισε 0-2 την Ανόρθωση και εύκολα η Ίντερ την Αταλάντα 2-0 στο 2.05. Αυτό σημαίνει ότι στην εξάδα που δώσαμε με 10 ευρώ θα μας επέστρεφε πίσω 40 ευρώ. Πάμε στα σημερινά. Σήμερα οι αποδόσεις θα είναι λίγο μικρότερες, όμως θα βοηθήσει να κάνουμε ένα τριπλασιασμό. Δηλαδή, αν βάλουμε 60 ευρώ θα πάρουμε πίσω 180. Ποιες είναι αυτές? 7 η ώρα, Rizespor Besiktas. Besiktas over 1,5, 2.15 απόδοση. 8 η ώρα, 1,5 γκόλι Πόρτο μέσα στη Nacional Madeira. 1.44 χαμηλό, αλλά θα βοηθήσει να φτιάξουμε το σύστημά μας. 1,5 επίσης γκολ πιστεύουμε ότι θα πετύχει η Real Madrid μέσα στη Βαλένθια στις 10 η ώρα, στο 1.50 απόδοση, και στο 1.87 απόδοση 10 η ώρα επίσης η Sporting Λισαβόνας θα σκοράρει 2 τέρματα μέσα στη Βικτόρια Γκιμαράες. Αυτό σε διάδες, δηλαδή 6 επί 10, 60 ευρώ, μας αποφέρει 180 ευρώ. 180 ευρώ, σωστά. Σας ευχαριστούμε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Κάθε μέρα θα δίνουμε καινούργιες προβλέψεις. Ένα σύστημα πάλι ίδιο 4 ομάδων, όπου ζητάμε διάδες, και ευελπιστούμε ότι μέχρι τέλος του μήνα όλοι θα έχετε ένα πάρα πολύ καλό κέρδος, κοντά στο μισθό του μέσου Έλληνα.